είμαστε σε ένα χωρισμό ο οποίος έτσι μας απασχολεί τις τελευταίες μέρες. Πολλές φορές η είδηση ενός χωρισμού, ενός κατά τα άλλα πολύ αγαπημένου ζευγαριού, ενός ζευγαριού που είχαμε συνηθίσει να βλέπουμε μαζί χαμογελαστό και πολύ ευτυχισμένο, έτσι είναι στενάχωρο. Βέβαια, πολλές φορές ένας χωρισμός μπορεί να είναι για καλό. Το θέμα είναι τα πόνερα αυτού του συγκεκριμένου χωρισμού που αφορούν όλα αυτά που ακούγονται τις τελευταίες μέρες για δικαστικές διαμάχες, εξωδικαστικούς συμβιβασμούς, χρήματα τα οποία είναι σπίτια, στη μέση, που διεκδικούν και οι δύο. Αυτό για μένα είναι έτσι το μελανό κομμάτι σε μια κατά τα άλλα έτσι παραμυθένια ιστορία. Οδυσσέα, ο Λάμπρος Λάζαρης και η Δανάη Παπά τραβούν πια χωριστούς δρόμους. Είναι κάτι που επιβεβαίωσε και η Δανάη χτες όταν την πέτυχε η κάμερα του Μποντζόρνο και επιβεβαίωσε και ο Λάμπρος σε δήλωσή του. Και ενώ παιδιά όλοι πιστεύουμε ότι αυτό το ζευγάρι τελικά θα ανέβαινε τα σκιά της εκκλησίας. Μα νομίζω ότι το σχεδίαζαν κιόλας σιγά σιγά. Ακριβώς. Είχα φτιάξει να πούμε και το κοινό του σπίτι. Το σπίτι που ουσιαστικά θα στέγαζε το γάμο τους. Στα Βόρεια Περάστα είναι μια μεζονέτα που είναι και το μήλο της Έριδος, αν θέλετε, στη διαμάχη τους. Δεν είναι οικονομική. Τελικά όμως, όπως όλα δείχνουν, αν δεν τηρηθούν όλα όσα έχουν συμφωνήσει εξωδικαστικά, για τον εξωδικαστικό συμβιβασμό μιλάμε, αντί για τα σκιά της εκκλησίας, υπάρχει σοβαρή πιθανότητα να ανεβούν τα σκαριά της Ευελπίδων. Θα ήθελα, πριν σχολιάσουμε τα πάντα, να δούμε ένα χρονικό όλου του χωρισμού και να γυρίσουμε να αναλύσουμε τα πάντα. Έχουμε πολλές πηγές. Επειδή είναι ένα ζευγάρι το οποίο προσωπικά έχω συναναστραφεί και έχουμε κάνει παρέα σαν ζευγάρια και μάλιστα είχα και το δίλημα, πρέπει να το ανοίξουμε το θέμα ή όχι, γιατί όχι το θέμα του χωρισμού αυτού καθ' αυτού, αλλά όλο αυτό που συμβαίνει με τα οικονομικά και όλα αυτά τα πράγματα. Αν είναι που είναι να αποσαφινιστεί, να το ανοίξουμε. Και αυτό προσπάθησα να κάνω κι εγώ επικοινωνώντας και με τον Λάμπρο. Μετά έχουμε την απάντησή του σε όλο αυτό που συμβαίνει. Πάμε να δούμε το βίντεο που λέει ο Οδυσσέας και θα το κουβεντιάσουμε αμέσως μετά. Είδαμε έτσι το καλοκαίρι κάποια δημοσιεύματα που αφορούσαν το χωρισμό σου από τον Λάμπρο Λάζαρη. Πώς είσαι μετά από αυτή τη συνθήκη? Όπως φαίνομαι. Δεν ξέρω. Είναι δύσκολο για σένα να το διαχειριστείς, γιατί γνωρίζουμε ότι ήταν πολλά τα χρόνια. Εντάξει, νομίζω ότι οτιδήποτε τελειώνει είναι. Θέλει μια διαχείριση, αλλά όλα καλά. Αλλά ενώ τα πράγματα σε φέρνουν συνήθως σε μια κατάσταση, οπότε άμα δεν πιέζεις καταστάσεις και τα αφήνεις να κυλάνε, όλα είναι μια χαρά. Θα ήσουν να ανοιχτείς το ενδεχόμενο ενός νέου έρωτα? Καλά. Νομίζω ότι ο έρωτας πάντα υπάρχει. Η αγάπη και ο έρωτας είναι πάντα στο παιχνίδι και όλα αυτά είναι ενέργειες. Δεν ήξερα ότι δημοσιοποιήθηκε ρεπορτάζ που αφορά εμένα, την πρώην σύντροφό μου Δανάη Παπά και τις οικονομικές διαφορές. Δεν θα ήθελα να σχολιάσω κάτι, δεν υπάρχει λόγος. Νομίζω ότι το πιο ωραίο αυτή τη στιγμή θα ήταν να με ρωτήσετε, μετά από τόση εμπειρία που έχω με μια ηθοποιό, ποιος ή ποια ηθοποιός είναι κατά τη γνώμη μου ο πιο ταλαντούχος και ο πιο όμορφος όμορφη. Θα προτιμούσα κάποια τέτοια ερώτηση παρά για τα προηγούμενά μου με τη Δανάη. Από τη δική μου πλευρά είναι όλα καλά. Έχουμε προχωρήσει τις ζωές μας με την Δανάη. Είναι όλα τέλεια. Δεν υπάρχει καμία οικονομική διαφορά. Έχουμε προχωρήσει και οι δύο τις ζωές μας με την Δανάη. Αρχικά να πω ότι ήταν ένα από τα πιο αγαπημένα ζευγάρια που μπορούσες να δεις ποτέ. Ένα ζευγάρι που μοιραζόταν προσωπικές του στιγμές στο Instagram, στα social media. Ναι, έχει καμιά φορά. Δηλαδή, αυτό το βλέπεις έναν άνθρωπο που λες ότι αυτοί οι δυο ρε παιδάκι μου είναι γεννημένοι ο ένας για τον άλλον. Κακώς τα λέμε. Αυτά είναι πράγματα που γράφαν τα περιοδικά και τα λέμε εμείς με λιστάλαχτα γιατί θέλουμε να. Αφού σου λέει ότι δεν το αρνούμε. Δεν το αρνούμε. Ναι, αλλά εγώ το είπα. Μην μου τα λες γενικό. Γενικά πάντα σε μένα. Ωραία, σε σένα τα πάω. Λοιπόν, όταν παρατηρείς ένα ζευγάρι και το βλέπεις, είτε γιατί το ζεις, είτε γιατί το βλέπεις στα περιοδικά. Βάζουμε πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να ξέρουμε τι συμβαίνει. Και σου λέω ότι είμαι ένας άνθρωπος που έχω περάσει χρόνο με τα παιδιά, τους έχω ζήσει, τους έχω δει. Αυτό και δεν, δεν εξασφαλίζει κάτι. Δηλαδή, ζήσαν 5-10 χρόνια. Γιατί είπα εγώ ότι εξασφαλίζω ότι θα πεθαίνανε μαζί άνθρωποι. Όχι, αλλά όλοι αυτό λένε. Μιλάω για έναν. Ότι υπήρξε. Κρίμα που χωρίσαν έρωτας τα παιδιά. Υπήρξε. Δεν είπα κρίμα ότι χωρίσαν τα παιδιά. Μπράβο που το ζήσαν. Όχι, γιατί όλοι λένε αχ, τα παιδιά, κοιτάνε να παντρευτούν. Έτσι γουστάρανε τι κάνουν. Τι λένε, εγώ δεν είπα αυτό. Εγώ είπα ότι όσο καιρό δεν ξαναχώρησε άνθρωπος αυτά τα παιδιά και έτσι έδωσα, ξεκίνησα και την εισαγωγή στο θέμα ότι καμιά φορά λέμε χωρίζουν δύο άνθρωποι και στεναχωριόμαστε, καμιά φορά ο χωρισμός είναι για καλό. Είναι τι στεναχωριόμαστε. Λοιπόν, ήταν ένα πολύ ερωτευμένο ζευγάρι που τίποτα δεν προμήνυε ενδεχομένως ότι τα πράγματα θα καταλήξουν. Και ποια είναι η κατάληξη? Η κατάληξη δεν είναι ο χωρισμός. Η κατάληξη είναι ότι φτάνουμε σε ένα σημείο να συζητάμε αυτή τη στιγμή για 140.000 ευρώ, για εξωδικαστικούς συμβιβασμούς, για ένα σπίτι το οποίο ήταν πατρικό της Δανάης,
Οδυσσέα, σου παίρνω και το ρεπορτάζ από το στόμα. Θέλω να μου πεις λίγο τι ακούγεται τις τελευταίες μέρες και γιατί μιλάμε για τα δικαστήρια. Ενώ θα μπορούσαμε να βάλουμε τελεία ότι το ζευγάρι αυτό έχει χωρίσει και έχουν προχωρήσει τις ζωές τους, σύμφωνα και με τη δήλωση του Λάμπρου. Είναι γεγονός, παιδιά, ότι την περασμένη εβδομάδα έχουν υπογράψει έναν εξοδικαστικό συμβιβασμό για να μοιραστεί αυτή η κοινή περιουσία. Μιλάμε για την ανακαίνιση μιας στερεόφης μεζονέτα στα βόρεια περάστια, εκεί όπου θα στεγαζόταν ο έρωτάς τους. Η κοινή περιουσία, πάλι αυτή που ακούω, από πού προκύπτει? Ήταν η πρίκα. Μα και εγώ αυτό απορώ. Θα σας τα εξηγήσω όλα αναλυτικά. Λοιπόν, υπήρξε ένα σπίτι, το πατρικό Δανάη, στο οποίο μάλλον έγινε μια γενική ανακαίνιση, την οποία είχε χρηματοδοτήσει ο Λάμπρος Λάζαρης. Φαντάζομαι ότι κάθε νέο ζευγάρι, όταν να προχωρήσει τη ζωή του και υπάρχει ένα ακίνητο και πάνε δύο άνθρωποι να ζήσουν εκεί μέσα και να κάνουν την οικογένεια, τέλος πάντων να ζήσουν μαζί, θα βάλουν χρήματα και δύο να το φτιάξουν εδώ το σπίτι. Ναι, φαντάζομαι ότι λέει ότι... Η ιδιοκτησία ποιανού είναι? Η ανακαίνιση αυτή κόστησε 140.000 ευρώ. Είναι ένα δάνειο το οποίο επομίστηκε ο Λάμπρος Λάζαρης. Για να πληρώσει την ανακαίνιση. Σωστά. Από τη στιγμή όμως που το επομίστηκε και εφόσον πια το ζευγάρι έχει χωρίσει, ζητάει πίσω αυτό το χρηματικό ποσό. Εύλογο και μάλιστα το ζητάει μέσα σε 6 μηνιαίες δόσεις. Το δάνειο που λες, δηλαδή του είπε η Δανάη, δάνεισέ μου τα χρήματα αυτά για να κάνω την ανακαίνιση. Δηλαδή, μόνο να είσαι απειλή, παίρνει στο σπίτι σου, λέει την κουζίνα. Όταν είσαι παιδιά μου, σε ένα ζευγάρι. Δεν είναι εύλογο μετά, άμα χωρίσει να πάρει την κουζίνα και να φύγει. Είναι διαφορετικά τα πράγματα. Φτιάχνανε, φαντάζομαι, το σπίτι του για να παντρευτούν. Το σπίτι δεν είναι παντρεμένο το ζευγάρι. Ένα πολύ σημαντικό. Δεν έχουν παιδιά. Πολύ σημαντικό και αυτό. Ναι, δηλαδή δεν μιλάμε ότι είναι η κατοικία του, πού θα αφήσει τα παιδιά του, πού θα ζήσει τα παιδιά του ή πού θα μείνει η γυναίκα του, άμα έρθει. Είναι δυνάμει μελλοντική του κατοικία. Έβαλε κάποια χρήματα, φαντάζομαι, ο άνθρωπος και θέλει να τα πάρει πίσω για την ανακαίνιση που έγινε, μια και δεν θα μείνει στο σπίτι. Ωραία, αν εγώ έχω το ζευγάρι με την Νάνση και έχει το πατρικό τη και πληρώσω εγώ να ανακοινήσω την αυλή. Άμα χωρίσουμε, θα πάρω την αυλή πίσω και θα φύγω. Δεν ξέρω πώ αποδεικνύεται το ότι εσύ έδωσε 100 ευρώ για την αυλή. Είμαστε ζευγάρι, δεν θα πάρει την απόδειξη από τον Αλουμινά. Από τον Αλουμινά θα την πάρεις από μένα, θα την πάρεις. Δηλαδή, άμα πάμε ένα ταξίδι και μετά χωρίσουν, τι θα σου υποδέσουν πίσω τα 3.000 που πήρες από την Ελλάδα. Όλα αυτά είναι καταγεγραμμένα με τραπεζικά έγγραφα, έτσι, και είναι στη διάθεση των νομικών. Δεν αφήσει το ίδιο άνθρωπος τα πλήρωσε. Ούτε δεν ούτε ζήτησε να του δώσει πίσω τα κουκλάκια και τα δώρα. Άρα είναι θέμα αξίας. Σου λέει ένας άνθρωπος ότι από τη στιγμή που το κοινό μας σπίτι, αυτό που θα παντρευόμασταν και θα μέναμε, δεν είναι πια δικό μου και σου ανήκει. Και επένδυσε εκείνο τα χρήματά του για να μείνει και αυτός με στο σπίτι και τελικά δεν θα μείνει αυτό το σπίτι, οπότε τα θέλει πίσω. Δεν μιλάμε για ένα ταξίδι, μιλάμε για 140.000 ευρώ. Ένα μου σημαντικό ακούγεται ποσό. Λίγο μπερδεμένο πάντως νομικά πώς μπορεί αυτό να ξετυλιχθεί και να αποδοθεί το ποσό ακριβώς. Φουλή εξοδικαστικά, τη δέχεται την οφειλή, φαντάζομαι. Λοιπόν, πριν από λίγο, εκτός από τα 140.000 ευρώ τα οποία κόστησε αυτή η ριζική ανακαίνιση, είναι και δύο πολυτελή οχήματα τα οποία επίσης είχε αγοράσει ο κ. Λάζαρης και τα είχε μεταβιβάσει στη Δανάη Παπά. Να αναρωτηθώ κάτι, Οδυσσέα μου. Να αναρωτηθώ κάτι και πείτε ό,τι θέλετε. Βεβαίως. Πού ξέρουμε ότι η συγκεκριμένη κοπέλα έχει να τα δώσει? Και αν δεν έχει να τα δώσει, γιατί συγγνώμη, βάζει ο άνθρωπος από την καλή του την καρδιά τα χρήματα για να το φτιάξει. Δεκτών. Βάλε μια ανατολία. Λίγο, γιατί έχουμε τον κύριο Παπαγιονίδη στη τηλεφωνική γραμμή, να μην τον προλάβω. Εντάξει, εγώ με καλή συγγνώμη, πίστη το αναρωτιέμαι. Συγγνώμη, το ρωτάω στον ίδιο. Κύριε Παπαγιονίδη, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Λοιπόν, φαντάζομαι γνωρίζετε πάρα πολύ καλά το θέμα για το οποίο συζητάμε και δημιουργούνται ευλόγως απορίες από όλους μας, όπως και αυτό που είπε η Νάνση και αυτό που είπε ο Λάμπρος. Τι πραγματικά ισχύει σε αυτή την ιστορία? Υπάρχει εξοδικαστικός συμβιβασμός? Όντως υπάρχουν χρήματα στη μέση που οδήγησαν το ζευγάρι να ακολουθήσει την νομική οδό? Θα σας πω το εξής για μια εικόνα. Πώς εκπροσωπώντας τον κύριο Λάζαρη, ο εντολέας μου, ο οποίος είναι. Όντως υπήρχε η διάθεση μετά τη λήξη της συμβίωσης του ζευγαριού, υπήρχε η διάθεση γιατί υπάρχουν οικονομικές εκκρεμότητες να λυθούν. Οι οικονομικές εκκρεμότητες αναφέρονται σε κινητά και ακίνητα, τα οποία υπάρχουν κατέρευαν σε ονόματα, όπως παραδείγματος χάρη ένα αυτοκίνητο ή μια μηχανή, όπου για φορολογικούς λόγους είχαν μπει στο όνομα, παραδείγματος χάρη, της αντιδίκου μας. Που δεν έχει γίνει αντίδικος ακόμα, αλλά να μην αναφέρω. Σημαντικό ότι το υπογραμμίζεται όμως ότι δεν είναι ακόμα αντίδικος. Ακριβώς. Εφόσον δεν τηρηθούν. Ενδεχομένως που όλα καλά είναι μέχρι στιγμής. Απλώς το ζήτημα είναι στην προηγουμένη περίπτωση. Αν δεν τηρηθούν οι οικονομικοί όροι, δηλαδή να έρθει η πραγματική κατάσταση στην κανονική της κατάσταση, δηλαδή εκατέρωθεν οικονομικά στοιχεία και από μεριά του εντολέως, αλλά και από μεριά την άλλη,
Προφανώς είναι μονόδρομος μετά ή οτιδήποτε άλλο, ή να οδηγηθούμε στα δικαστήρια προκειμένου ο καθένας από τη δική του οπτική γωνία. Άρα, κύριε Παπαϊωαννίδη, επειδή είστε ένας ψύχρεμος δικηγόρος, εσείς υπάρχετε αυτή τη στιγμή ως μαξιλάρι στην περίπτωση που αυτοί οι δύο άνθρωποι, συζητώντας και βάζοντας κάτω τα δεδομένα και τα ζητούμενα, δεν μπορέσουν να δώσουν μια λύση με ψυχραιμία και ηρεμία ή δεν μπορέσουν τέλος πάντων να εγγυηθεί ο ένας τον άλλον, θα τηρηθούν και υπάρχει τέτοια ένδειξη ότι δεν θα. Κοιτάξτε, προτέρημα για έναν δικηγόρο που θέλει να σέβεται και τον εαυτό του και αυτά είναι να βρεθεί μια συνεννητική λύση. Σωστό. Άνθρωποι που πυροδοτούν καταστάσεις ή οτιδήποτε άλλο, είτε μεριά δικηγόρων και αυτά, εμένα με βρίσκουν. Δεν με βρίσκουν σύμφωνο και με βρίσκουν αντίθετα. Απέναντι. Ζήτημα είναι ότι το πρώτο βήμα, σίγουρα και για τα δύο τα μέρη, είναι να λυθεί αυτό ειρηνικά και νομίζω ότι εκεί θα οδηγηθούν τα πράγματα. Πραγματικά το θεωρώ. Αυτά που διαβάζουμε όμως ισχύουν. Ναι. Σε ποιο κομμάτι? Στο κομμάτι ότι έχουν ήδη μπει 6 δόσεις και έχει διαιρεθεί το ποσό των 140.000, έχουν βγει οι δόσεις. Αυτά ισχύουν, ναι. Είναι φαντασίες? Όχι, κοιτάξτε να δείτε. Εφόσον υπάρχει μια οικονομική εκκρεμότητα, σίγουρα τα δύο μέρη συμφωνούν, αν δεν υπάρχει η οικονομική δυνατότητα από το ένα μέρος, να μπορέσουν να βρεθεί μια λύση, είτε σημαίνει σταδιακά, είτε σημαίνει μετατέρθουν υποχωρήσεις. Η προκειμένη περίπτωση είναι ένα στάδιο το οποίο εξετάζεται και σίγουρα προτέρημα και των δύο είναι να μπορέσει να βρεθεί αυτή η λύση και να τελειώσουν όλα έτσι όπως πρέπει. Αν ήταν όλα καλά, συγγνώμη, αν ήταν όλα καλά και μια χαρά και τα... Εσείς τι θα χρειαζόσασταν? Δηλαδή αν το ζευγάρι τα βρίσκει, γιατί να μπει δικηγόρος? Ασχέτως αν είναι ο δικηγόρος μπαίνει για να κάνει ιδιωτικά συμφωνητικά. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω τον συνάδελφο, αυτό που λέει γιατί η Ελένη. Μπορεί κάποιο να είναι επικραμμένο, Λαμπρόπο, και από τι δύο πλευρέ, ένα χωρισμό. Άρα δεν είναι όλα καλά. Και η πικρία. Μάλλον ένα χωρισμό και όταν γίνεται. Υπάρχει αναγνώριση χρέου. Δεν είναι από την αρχή και όλα ιδανικά. Θέλει ένα διάστημα. Όχι, εννοώ στα οικονομικά. Δεν λέω μεταξύ του αν μιλάνε ή είναι τσακωμένοι. Αν αναγνωρίζει. Δηλαδή σου έχω γράψει ένα μάξι, σου γράψει ένα αυτοκίνητο. Έχει διάθεση να γυρίσει πίσω το αυτοκίνητο, το σκούτερ, τι είναι το. Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι η διάθεση υπάρχει. Αυτό. Αλλά από τη διάθεση μέχρι την πράξη, ξέρετε, υπάρχει μια γέφυρα σε όλο αυτό το κομμάτι. Είναι αυτό όμως που σας φοβίζει ότι αυτή η γέφυρα δεν θα περπατηθεί και δεν θα πέσει? Και χρειάζεται δυναμική βοήθεια. Χρειάζεται βούληση και το δύο του μερών. Εγώ αυτή τη στιγμή σίγουρα νομίζω ότι είμαστε σε ένα στάδιο στο οποίο πράγματι θα βρεθεί η λύση. Πραγματικά όμως, άμα δεν βρεθεί η λύση, προφανώς και λογικά θα οδηγηθεί κάποιος. Εσείς μιλάτε και με συνάδελφό σας από την άλλη πλευρά ή κατευθείαν με το κορίτσι? Όχι. Δεν έχω μιλήσει με κάποιον συνάδελφο για να είμαι ξεκάθαρο. Αυτό που άκουσα από το ρεπορτάζ τελευταίες μέρες, ότι πρόκειται για το ισόγειο σε αυτό το σπίτι που υπάρχει και είναι το πατρικό της Δανάης. Ότι το ισόγειο ανήκει στο Λάμπρο και αν δεν ικανοποιηθεί η οικονομική οφειλή, μπορεί να το νοικιάσει. Αυτά ισχύουν, ναι. Δεν ξέρω. Αν ανήκει κάτι σαν περιουσιακό στο όνομα του οποιοδήποτε, μπορεί να το χρησιμοποιήσει ως θέλει. Άρα έχει γίνει μεταβίβαση περιουσίας ακίνητης στο όνομα του εντολέα σας. Εφόσον στον εντολέα μου υπάρχει κάτι στο όνομά του, έχει τη δυνατότητα να το χρησιμοποιήσει. Υπάρχει όμως. Υπάρχει, είναι, γιατί ξέραμε ότι είναι πατρικό της Δανάης. Μπορεί να είναι και στους γονείς της που λέει ο λόγος, και εμένα το πατρικό μου είναι στη μάρα μου το όνομα ακόμα. Αυτό ρωτώ. Όχι. Και σε ποιον το όνομα είναι? Στην προκειμένη περίπτωση το ένα μέρος από αυτό είναι στο όνομα του ίδιου. Άρα δικό του είναι, δικό του είναι το κέι. Δημοσίευμα που κάνει λόγο για έξωση ισχύει? Όχι, για έξωση δεν υπάρχει. Γιατί σε καμία περίπτωση. Γράφεται σε πάρα πολλά site. Ναι, δεν υπάρχει αυτή η εντολή. Σίγουρα μέχρι στιγμής δεν έχει τεθεί καν αυτό το ζήτημα από τη μεριά του εντολέως. Οδυσσέα, τι θέλεις να πεις? Επειδή ακούγοντας τις δηλώσεις και των δύο, εγώ καταλαβαίνω ότι έχουν πολύ καλές σχέσεις μεταξύ τους, ότι ήταν ένας βελούδινος χωρισμός, σχεδόν σουηδικός. Αυτή τη στιγμή το ζευγάρι έχει επαφές μεταξύ τους. Εσύ αυτό από πού τώρα το κατάλαβες? Και από τη δήλωση του Λάμπρου Λάζαρη στο T-Live, όπου εν ολίγης είπε ότι δεν υπάρχει κανένα θέμα μεταξύ τους, ότι δεν υπάρχει καμία αντιδικία. Ότι έχουν προχωρήσει τις ζωές τους. Σε σχέση με όλα αυτά που συζητάμε εδώ και ώρα, αυτό θέλω να πω εγώ, ότι από τη στιγμή που υπάρχει ο κύριος Παπαϊωαννίδης και πρέπει να ηρεμήσει κάπως τα πράγματα. Δεν είναι αντίδικο όμως. Ο κύριος Ιωαννίδης δεν ορίστηκε ως διαιτητής. Είναι δικηγόρος από τη μια πλευρά. Ναι. Η άλλη πλευρά δεν πρέπει. Πώς θα πάει η κυρία Παπά να συνεννοηθεί με τον δικηγόρο
το νομικό, ενώ δεν πρέπει να βάλει και ίδια και ένα ταύρο με δικηγόρο. Θα σας πω αυτό για να μπορέσω να ολοκληρώσω, γιατί έχω πολύ μεγάλη πίεση λόγω ότι με καλούνται μέσα στο δικαστήριο. Ναι, και σας ευχαριστούμε πολύ. Θα σας πω το εξής. Στην προκειμένη περίπτωση, δεν χρειάζεται, εφόσον υπάρχει μια επίλυση του ζητήματος, να υπάρχουν δικηγόροι και από τις δύο μεριές. Και με ένα δικηγόρο, εφόσον συμφωνεί το ζευγάρι, μπορεί να το λύσει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Κύριε Παπαγιονίδη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Καλημέρα και καλή συνέχεια. Πάμε να δούμε ευθύς αμέσως. Τι είπε ο ίδιος ο Λάμπρος πριν από λίγο, γιατί πολλά συζητάμε, αλλά το θέμα είναι τι λένε οι πρωταγωνιστές της ιστορίας και νομίζω πως αυτό έχει την πραγματική αξία. Σχετικά λοιπόν με όσα έχουν βγει αυτές τις μέρες σε σχέση με μένα και τη Δανάη, θέλω να ξεκαθαρίσω ότι όλα τα μεταξύ μας έχουν λήξει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δεν υπάρχει καμία εκκρεμότητα και όσα ακούγονται είναι ανακριβή, υπερβολικά και στη σφαίρα της φαντασίας. Ο καθένας μας έχει πάρει το δρόμο του εδώ και μήνες και όλα έχουν τακτοποιηθεί όπως έπρεπε. Ο δικηγόρος το άλλο έλεγε πριν από 10 δευτερόλεπτα όμως. Ο δικηγόρος του είπε ότι είναι σε. Όλα έχουν τακτοποιηθεί, έχουν είπε ο πρωταγωνιστής και ο νομικός είπε ότι δεν έχει τακτοποιηθεί. Υπάρχει τίποτα. Αναγνώριση του χρέους. Σε λίγο καιρό φαντάζομαι θα υπογράψουν. Διαδικαστικό φαντάζομαι. Σου λέει όμως ότι εγώ. Για εδώ δεν μιλάνε με τον δικηγόρο του, μάλλον. Ότι έχω βάλει μια τελεία. Για να το αλαφρύνουμε. Αν αυτή η μεζονέτα τελικά μείνει, δεν βάζουν μια μαύρη λωρίδα στη μέση να το κάνουμε Κωνσταντίνο και Ελένη. Μπράβο, τι συνέστημα μεγάλο είναι αυτό. Ο κατακουζινός της εκπομπής. Να το κάνουν λάθος. Πρέπει να σου μαγειρεύουν, αυτό θα δηλώσω εγώ.